Επιβλητικά άρματα μάχης και αυτοκινούμενα πυροβόλα περνούν μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, Κάρολο Παπούλια. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, ρε! Άρε, κουτόφραγκη. Άρε, λαδίτσα. Θα καταφέρουμε, ρε φίλε, θα διασαματώσουμε πάλι, αλλά θα τα καταφέρουμε. Γιατί η Ελλάδα μόνο λίγο καιρό ξαποσταίνει και ξανά προς τη δόξα τραβάγιανε. Έτσι, έτσι, που έναν όρο, βέβαια, ε. Τι όρο. Να είμαστε μονιασμένοι, ρε φίλε, να είμαστε ενωμένοι, μόνο τότε μεγάλο το κούμε. Σωστό. Γιατί ιστορικά ο μεγαλύτερος εχθρός του Έλληνα υπήρξε πάντα ο Έλληνας. Μόνο όταν μας πετύχει έναν διχασμένο κατάφερε να μας νικήσουν οι εχθροί μας και μόνο τότε. Έτσι, έτσι όπως τα λες, και πραγματικά χαίρομαι να διαπιστώνω ότι ακόμα και σήμερα, παρά τις όποιες μικροδιές και μικροδιαφορές και διαφωνίες μας, οι Έλληνες στα δύσκολα είμαστε μια γροθιά. Όπως το είπε, Γρασί, Γιάννη, μια γροθιά. Αρκεί να εξαιρέσεις, βεβαίως ξέρεις ποιους. Τους Πασόκους, ρε Σιγάννη. Αν εξαιρέσεις τους προδότες, τους Πασόκους, που εγώ προσωπικά τους θεωρώ αποκλειστικά υπεύθυνους για το σημερινό χάλι, όλοι οι άλλοι Έλληνες είμαστε μασίφερε. Μπετόν αρμέ. Εννοείται πως εξαιρώ τους Πασόκους και προσθέτω και τους Κουκουέδες. Τους μάρατς, ρε φίλε, και έχουν πάθει δειρματισμό. Δεν μπορούν να βγουν μέχρι το παράθυρο να δουν τι γίνεται παρά έξω. Πασόκοι, Κουκουέδες και Πυριώτες. Μη μου πεις για Πυριώτες, γιατί εγώ προσωπικά δεν τους θεωρώ καν Έλληνες. Πράγμα, τι είναι αυτοί οι Πυριώτες, άλλη φορά. Αυτοί οι Καλαμακιανοί. Μακριά. Πυριώτες, Καλαματιανοί και Αγρινιώτες, θα συμπλήρωνα εγώ. Ου μπλέξεις. Αλλά αν εξαιρέσεις αυτούς, όλοι οι άλλοι είμαστε στα καλά και στα δύσκολα ένα σώμα, ρε σε φίλε. Ένα σώμα, μια ψυχή. Αυτή να λείπανε μόνο και οι ταρίφες. Εννοείται. Εννοείται οι ταρίφες. Εγώ το λέω. Τρία είναι τα επαγγέλματα ντροπή σε αυτή τη χώρα. Ταρίφες, μπάτσι, δημοσιογράφοι. Σωστό. Ταρίφες, μπάτσι, δημοσιογράφοι. Οι τρεις πληγές του έθνους. Αυτοί και ηθοποιοί, ρε μάγκα μου. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε ματσαμούτσα όλη την ώρα. Κι άλλοι κλάδοι αγαπιούνται μεταξύ τους, αλλά δεν φιλιούνται όλη την ώρα σαν αδερφές. Κατάλαβε. Αν μη αδερφές, καλά λες, δεν θέλουν σκότωμα οι αδερφές. Τον μπούλο, τον παίρνεις κρεμάλα. Έτσι. Λοιπόν, φυσικά, αυτούς αν εξαιρέσουμε, όλοι οι άλλοι εσύ, Αντώνη, είμαστε. Πώς δηλαδή, ένα σώμα, ρε φίλε, δηλαδή. Μια οικογένεια. Άγια σου, ναι. Μια μεγάλη οικογένεια. Συντεκτική στη διαφορετικότητα. Σωστό. Στο ξεχωριστό που φέρει ο άλλος. Έτσι. Ένας για όλους και όλοι για ένα. Ναι, ρε Σιγκέ. Αμελήν, ρε. Μπράβο, ρε Γιαννάκη. Αν εξαιρέσουμε, είπαμε, βοήθα λίγο. Πασόκους. Πασόκους, μπράβο. Όλους τους Πασόκους όμως. Έτσι, όχι αφήσουμε έναν τώρα. Τρελός είσαι. Το όλον. Εννοείται το όλον. Παλιό Πασόκ, βαθύ Πασόκ, κρυχό Πασόκ. Χοντρό Πασόκ. Άγια σου, παρακάτω. Καλαματιανούς, δημοσιογράφους, κουκουέδες, ναι. Πυριώτες. Δικηγόρους. Είπαμε δικηγόρους. Τους λέμε τώρα, έχεις αντίληψη. Τρελός είσαι. Γιατρούς και δικηγόρους. Σωστός. Ταρίφες, ηθοποιούς και αδερφές αν εξαιρέσεις, όλοι οι άλλοι είμαστε. Και τους κρυούς, ρε εσύ, Αντώνη. Βάλε μέσα και τους κρυούς. Τους κρυούς. Θα τους βάλω και θα προσθέσω και τους υδροχώους. Άλλα μουνιά από εκεί. Κρυοί, υδροχόοι, κοντοί και τέλος. Κοντοί. Κοντοί βέβαια. Είδες εσύ ποτέ χαΐρι από κοντό. Βλέπε κούγια, βλέπε σημίτι, βλέπε άδωνη, άσε ρε. Δίκιο είσαι εσύ. Και κοντή πουλιτάρια. Τι σου λέω. Ναι. Και δεν μου λες από ποιο ύψος και κάτω ξεκινάει δηλαδή το πρόβλημα. Από ποιο ύψος και κάτω, τώρα ρε Σιγιάννη, δεν τους μέτρησα και με τη μεζούρα. Αλλά από 1,70 και βγάλε, ήδη κινείς υποψίες. Σωστά, τι δουλειά είσαι εκεί κάτω. Κινείσαι στην επικίνδυνη ζώνη. Ακριβώς. Για τους άντρες ισχύει αυτό, για τις γυναίκες το αντίστοιχο είναι χοντρές. Και οι άβυζες. Θα το έλεγα. Μαλάκα μακριά. Μακριά, Γιαννάκη, μακριά. Λοιπόν, αν εξαιρέσουμε έτσι κρύους, υδροχούς, κοντούς, χοντρές, άβυζες. Και εκείνη την καριόλα στη Β' Καλυθέα στον Τρίτο. Στο πρωτόκολλο. Αυτή. Την εξαιρώ και αυτή και όλο το πρωτόκολλο. Αλλά Αντώνη, κοίτα το, μην γίνει και όλοι μου. Έχεις δίκιο, μόνο αυτή. Λοιπόν, κρυούς, υδροχώς, κοντούς, χοντρές, άβυζες και την καριόλα στον Τρίτο. Αν εξαιρέσεις αυτό που μένει, Αντώνη, αυτό που μένει, ρε φίλε, να με το. Η... Το θέλημο. Άγια σου να μην. Και είναι μπράβο. Έτσι, ε. Ναι, ρε, και όχι στους τύπους. Στα αλήθεια. Ένα έθνος, μια ψυχή. Και να δεις στο τέλος θα βγούμε και πιο δυνατοί και πιο σοφοί από αυτή την περιπέτεια. Σωστό. Και θα καταλάβουμε τελικά τι είναι σημαντικό και τι όχι σε αυτή τη χώρα. Έτσι είναι. Και επιτέλους θα σεβαστούμε και το δίκιο του απέναντι. Ασχέτως ποιο είναι αυτό, αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Μας ενώνει η Ελλάδα, ρε φίλε. Το κοινό καλό. Ξέρεις, μόνο είμαστε έτσι ενωμένοι, μας υπολογίζουν οι ξένοι. Σωστό. Και στο τέλος υποκλίνονται στην ανωτερότητά μας. Έτσι είναι.
όπως έγινε φέτος με το θρύλο στο μπάσκετ στην Ευρώπη. Πήγες, είδες, νίκησες. Εντάξει, δεν είναι και το πιο εύστοχο παράδειγμα τώρα ο θρύλος και η Ευρώπη. Γιατί? Γιατί η σχέση θρύλου Ευρώπη θυμίζει λίγο τη σχέση αρνιού με Πάσχα, ρε Σιγένη, γι' αυτό. Το θρύλο. Βάζελε, εσύ, ρε. Πανάθα. Πανάθεμάσαι. Γι' αυτό μου είσαι κάτι μούτρε μέχρι και κάτω. Δεν κοιτάς τα μούτρα τα δικά σου, ρε τουρίστα, που γελάει η Ευρώπη με τα χάλια σας. Μιλάς εσύ, ρε Φουκάρα, ο αιώνιος δεύτερος. Μιλάς εσύ σε μένα με τα 40 πρωταθλήματα. Δεύτερος, γιατί ο πρώτος λαδώνει ότι μιλάει ελληνικά, Γιαννάκη. Άστο, μην τα ανοίξουμε. Να τα ανοίξουμε, ρε φίλε, που μας κάνεις εγκήρυγμα. Τα λεφτουδάκια σας περνάνε μόνο στο Ελλάδα. Στην Ευρώπη πρέπει τη σφαλιάρα. Μόνο ένας έφτασε μέχρι τελικό στην Ευρώπη, ε! Τι! Ένας! Άσε, μας τα πει κυραδέσποινα πώς φτάσατε στον τελικό, λαμόγια! Λαμόγια, εμείς μπορεί παράγκα που αγοράζεις τόσα χρόνια τα πρωταθλήματα! Ακόμα αυτήν την καραμέλα, πιπιλάρε, loser! Loser, εγώ που σε πάω 10 χρόνια αίμα στο μπασκετάκι! Λάστιγκ, αρμαλάκα μου, το θηρίο ξύπνησε, αντεγιά! Ξύπνησε! Αντεγιά! Ξύπνησε για να αλλάξει πλευρό, ρε! Κοίτα με τα πελατάκια, ρε! Πελατάκια, την τεσάρα την ξεχάσαμε! Κοκοκο! Τα 7 από την κυβέρνηση τα χώνεψε, ρε μαλάκα, λίγο ακόμα! Κάνε ώρε, χουντοβάζελε! Πούλο σου το μαλάκα, μην φοβάσαι τίποτα γρήγορε! Σοβαρά, για να δω πόσο μαγκά είσαι, για να δω! Σε φοβηθώ! Εσείς καταστρέψατε τη χώρα, λαμόγια! Εμείς την κρατάμε όρθια αυτή τη χώρα, μαλάκα! Είσαι το υπαριθμό ένα εχθρός του έθνους! Απέλαση, ρε μουνιά! Απέλαση από την χώρα! Τα 9 μέτρα, ρε πούστιδες! Να ξεβρωμίσω! Βουβί, ρε καριόλιδες! Εκτέλεση, ρε πούστιδες! Τα! Στο διάλο, ρε, κοίτα, ρε κάτι! Στον αγάπη! Αλλά έτσι, βέβαια! 7 εφημερίδες και τέσσερα κανάλια! Θα έπαιρνα κάθε χρόνο ευρωπαϊκό! Ούτε θα ασχολιόμουν με την Ελλαδίτσα! Κοίτα, ρε μάνα, έτσι, μουνιά να πούμε! Έτσι, εκεί να πούμε! Άντε τώρα να πούμε! Πού να σε πάρω! Μετά το Γαριλάου το 92! Μετά το Γαριλάου το 92! Μετά το Γαριλάου το 92!